Φιλιασσόμενο για το στάδιο των ερωτήσεων. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι πριν μπούμε στα επιμέρους άρθρα του νομοσχεδίου, πρέπει να σας δώσω την εικόνα αυτή τη στιγμή. Πρέπει να σας δώσω τη γενικότερη εικόνα των προσλήψεων αυτή τη στιγμή στο ΑΣΕΠ. Το ΑΣΕΠ τα τελευταία 3 χρόνια, 2021, 2022 και 2023, κατά μέσο όρο εξέδιδε 3.000 οριστικά αποτελέσματα για 3.000 θέσεις. Το 2024, στο πρώτο εννιάμηνο, έχει εκδώσει οριστικά αποτελέσματα για 9.000 θέσεις. Αυτό βέβαια είναι καλό, αλλά εδώ τελειώνουν τα καλά νέα. Τα κακά νέα είναι ότι έχουμε εκκρεμότητες και θα έχουμε εκκρεμότητες μέσα στο 24 και το 25 για άλλες 22 με 23.000 θέσεις να βγάλουμε αποτελέσματα. Δηλαδή για το επόμενο 15 μήνο θα έχουμε το στόχο, την αποστολή να εκδώσουμε αποτελέσματα για υπερδιπλάσιο αριθμό θέσεων σε σχέση με αυτά που καταφέραμε στο πρώτο εννιάμηνο του 2024 και το οποίο ήταν μια χρονιά ρεκόρ. Πώς συντίθεται αυτή η εικόνα? Θα πω στα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει, που έχουν επιπτώσεις στη χρονική διάρκεια των έκδοσης των αποτελεσμάτων. Πρώτον, η μη αποδοχή των διορισμών. Αυτή τη στιγμή ένα 50% των υποψηφίων, μερικές φορές και πάνω από 50%, δεν αποδέχονται τον διορισμό τους. Βάζουν υποψηφιότητα, περνάνε τα 40 κύματα των διαδικασιών, τα δικαιολογητικά κλπ. Και είμαστε αναγκασμένοι να βγάζουμε 1.500 με 2.000 αποφάσεις αναπληρώσεων, οι οποίες είναι ανεπαρκείς, έτσι, είναι πιο πολλές αναπληρώσεις, κάθε χρόνο. Και από αυτές τις 1.500 με 2.000 αποφάσεις αναπληρώσεων υπάρχει ένα ποσοστό που ούτε και αυτό με τη σειρά του δέχεται. Άρα πρέπει να βγάλεις άλλες 500, 600, 700 για αυτές τις θέσεις που δεν δέχτηκαν. Το δεύτερο ζήτημα είναι η εκπαιδευτική. Η διαδικασία κατάταξης των εκπαιδευτικών όπως είναι σήμερα είναι μια πολύ βαριά διαδικασία. Περίπου 220.000 εκπαιδευτικοί γενικής παιδείας και ειδικής αγωγής κάθε 2 χρόνια πρέπει να τους αξιολογήσουμε και να τους κατατάξουμε. Δεν επέχονται τεράστιες αλλαγές από διετία σε διετία. Οι ίδιοι άνθρωποι είναι μείον αυτούς που διορίζονται ως μόνιμοι. Λοιπόν, και το πολύ πολύ να έχουν πάρει κάποιο χρόνο παραπάνω υπηρεσίας, κανένα μάστερ παραπάνω ή να έχουν αποκτήσει κανένα παιδί παραπάνω. Αυτή είναι η διαδικασία. Εκείνοι που μπαίνουν οι πρώτοι στην αγορά από τη φιλοσοφική σχολή, από τη μαθηματική σχολή κλπ. Δεν έχουν ελπίδες να διοριστούν, άρα ανακυκλώνονται οι ίδιοι άνθρωποι με μικρές αλλαγές στη σειρά κατάταξης. Πρέπει να πω ότι βρισκόμαστε σε συνεννόηση με το Υπουργείο Παιδείας μετά από δικιά μας πρωτοβουλία και έχουμε συστήσει μια ομάδα εργασίας οι δύο πλευρές με σκοπό να απλοποιήσουμε το σύστημα. Όταν λέω απλοποιήσουμε το σύστημα, προλαβαίνω μη δημιουργεί λάθος εντύπωση, δεν μιλάμε τώρα για απτό διαγωνισμό εκπαιδευτικών, δεν υπάρχει στον ορίζοντα, τουλάχιστον στις δυνατότητες του ΑΣΕΠ, δεν ξέρω αν υπάρχει αλλού, αλλά στις δυνατότητες του ΑΣΕΠ δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Αυτό που εννοώ είναι ότι πρέπει να γίνει πιο απλή η διαδικασία, πιο απλά τα κριτήρια, δεκάδες κριτήρια στο σύστημα των εκπαιδευτικών. 6 μήνες κάθε 2 χρόνια, η μεγαλύτερο ποσοστό του ανθρωπίνου δυναμικού του ΑΣΕΠ ασχολείται με την κατάταξη των εκπαιδευτικών. Τρίτον, αυξημένη μοριοδότηση. Η προσπάθεια να μονιμοποιηθούν άνθρωποι που είναι σε θέσεις με συμβάσεις ορισμένου χρόνου δημιουργεί τεράστιες καθυστερήσεις, διότι δεν κρίνονται με τα κοινά κριτήρια της εμπειρίας, κρίνονται με αυξημένα μόρια. Αυτό σημαίνει έλεγχο περισσότερων δικαιολογητικών και βεβαίως σημαίνει ότι πρέπει να εξετάσεις πολύ περισσότερους υποψηφίους, γιατί λίγοι από αυτούς αποδεικνύουν την επικαλούμενη αυξημένη εμπειρία τους. Ενδεχομένως νομίζουμε ότι το πρόβλημα αυτό υπάρχει μόνο στον χώρο της υγείας. Είναι λάθος. Στον χώρο της υγείας κατεξοχήν υπάρχει, γιατί έχουμε το ζήτημα με την πανδημία, όπου τυπικά το καθεστώς της πανδημίας ό,τι αφορά τη μοριοδότηση εξακολουθεί να ισχύει. Δηλαδή, αν κάποιος σήμερα προσληφθεί στα νοσοκομεία ή συνεχίζει να απασχολείται, παίρνει την αυξημένη μοριοδότηση
της πανδημίας. Αλλά δεν είναι μόνο στην υγεία. Υπάρχουν και άλλα τομείς όπου έχουμε ζήτημα προς αύξηση ειδικής εμπειρίας, ο ΦΠΚ, ανοιχτό πανεπιστήμιο κλπ. Όλα αυτά έχουν διπλάσιο χρόνο, ίσως και παραπάνω, ελέγχου των δικαιολογητικών. Νέες αρμοδιότητες του ΑΣΕΠ. Δεν χρειάζεται να επεκταθώ. Συνέχεια του ΑΣΕΠ αποκτά καινούργιες αρμοδιότητες. Το πιο πρόσφατο είναι οι διοικήσεις των φορέων, το οποίο βέβαια από ΟΦΑ απασχολεί ένα σημαντικό ποσοστό του ανθρωπίνου δυναμικού. Αυτή τη στιγμή 27 υπάλληλοι του ΑΣΕΠ από τους 270, δηλαδή το 10% των υπαλλήλων του ΑΣΕΠ, απασχολούνται αποκλειστικά με αυτή τη διαδικασία που αφορά ένα μέρος των φορέων. Νομοθεσία. Η νομοθεσία είναι περίπλοκη. Τρόπους απόδειξης, προσόντα, πρόσθετα προσόντα, άδειες άσκησης επαγγέλματος, διαφορετικά καθεστώτα. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που θέλω να εντυπωσιάσω, αλλά ένιωσα την ανάγκη, πραγματικά το λέω, να φέρω μια τυχαία προκήρυξη. Αυτή είναι η προκήρυξη των ΑΜΕΑ. Αυτή είναι μια προκήρυξη ΑΜΕΑ για 1.600 θέσεις. Άλλη τόση είναι η προκήρυξη για την 3ΓΒ. Σχεδόν 1.000 σελίδες είναι αυτό. Άλλες τόσες σελίδες είναι η 3ΓΒ. Πρέπει να βαδίσουμε προς την απλοποίηση της νομοθεσίας. Παντού και συνολικά. Και σημειωτώ ότι σε αυτό δεν περιλαμβάνονται μερικές δεκάδες σελίδες που είναι τα πάγια μέρη των προκήρυξεων που είναι ξεχωριστά. Πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη μας ότι όταν λέμε ότι, για να προσληφθεί κάποιος μπορεί να μεσολαβήσει 2-2,5 χρόνια, στα 2,5 χρόνια πιθανότατα το ένας χρόνος να αφορά τα πριν και τα μετά του ΑΣΕΠ. Δηλαδή το να αποφασίσει ο φορέας τι θέλει, πώς το θέλει, με τι προσόντα το θέλει, ενδεχομένως να νομοθετήσει αυξημένα προσόντα και βέβαια το μετά, που είναι ο διορισμός, από τα οριστικά αποτέλεσματα μέχρι το διορισμό. Το νομοσχέδιο αυτό είναι η πρώτη φορά τα τελευταία χρόνια που προσπαθεί να βάλει κάποια τάξη και στα μετά την έκδοση των οριστικών αποτελεσμάτων. Οργανογράμματα. Θα κερδίζαμε πολύ χρόνο στην προετοιμασία των προκηρύξεων εάν τα οργανογράμματα των φορέων, των επιμέρους, είχαν άμεση ψηφιακή διασύνδεση με το Υπουργείο Εσωτερικών και με εμάς, ούτως ώστε να μας έρχονται απευθείας. Για να φτιαχτεί αυτή η προκήρυξη των 900 τόσων σελίδων, θα έπρεπε το ΑΣΕΠ να έρθει σε επαφή με δεκάδες φορείς ξεχωριστά. Και όταν λέω επαφή εννοώ mail, έτσι, εννοώ ανταλλαγή αλληλογραφίας, δεν εννοώ τώρα ψηφιακές καταστάσεις ή ενδεχομένως για λειτουργικότητα. Τέλος, υπάρχουν και φαινόμενα νομοθετικών αλλαγών όπου δεν έχει εκτιμηθεί δεν έχουν εκτιμηθεί οι παρενέργειες. Δεν θα ξεχάσω πριν από αρκετά χρόνια, ακόμα το πληρώνουμε αυτό, όταν θεσπίστηκε το Integrated Master, το ενσωματωμένο μεταπτυχιακό για τις 5ετήσεις σπουδές, το οποίο αρχικά θεσπίστηκε για να δοθεί κάποιο επίδομα παραπάνω. Το Υπουργείο Οικονομικών τότε, η Πιτσακαλώτου το είχε κόψει και τι έμεινε οι προσλήψεις. Το οποίο τα ερμηνευτικά προβλήματα που ακόμα και σήμερα δημιουργεί είναι τεράστια. Διετία εκπαιδευτικών. Μια άλλη νομοθετική παρέμβαση. Προβλεπόταν να είναι τριετής οι αλλαγές των πινάκων, μειώθηκαν σε διετής και βέβαια αυτή η απασχόληση, όπως είπα, των 6 μηνών, αντί να γίνεται κάθε 3 χρόνια, γίνεται κάθε 2 χρόνια. Τώρα θα μου επιτρέψετε να μπω στο νομοσχέδιο επιγραμματικά, το οποίο πράγματι έχει αρκετές διατάξεις, τις οποίες και έχουμε προτείνει και τις οποίες ευχαρίστως να πω και το σκεπτικό με τις οποίες το προτείναμε. Εντοπιότητα. Η εντοπιότητα σαν άνθρωπος νομικός που έχει ασχοληθεί και με ερμηνείες συνταγματικές. Πράγματι με προβληματίζει η μεγάλη αύξηση της εντοπιότητας, της βαρύτητας εντοπιότητας. Αλλά υπάρχει μια πραγματικότητα. Κανείς δεν θα φύγει από την Αθήνα να πάει σε πόλη εκτός Αθηνών, εκτός είναι βέβαια ο τόπος καταγωγής του, με τίποτα. Αν δεν έχετε ζήσει καταστάσεις όπου οι νούσες να ψάχνουν να βρουν μηχανικό, ο πρώτος δεν πήγε, ο δεύτερος δεν πήγε, ο τρίτος δεν πήγε, ο τέταρτος δεν πήγε, δεν ξέρω αν έχει πάει τελικά κάποιος μηχανικός. Τα ψαρά, ίσως επειδή κατάγομαι από πτυχίο να αναφέρομαι σε αυτά, αλλά πιστέψτε μου, όλα τα νησιά έχουν παρόμοιες καταστάσεις. Και βέβαια και παραμεθόριες περιοχές.
Άρα λοιπόν νομίζω ότι είναι σε σωστή κατεύθυνση η μεγάλη αύξηση της μοριοδότησης εντοπιότητας. Η συνέντευξη του ειδικού επιστημονικού προσωπικού. Ξέρετε, μπορεί να τελειώνουν οι συνεντεύξεις, αλλά δεν τελειώνει η διαδικασία. Ένα από τις μεγαλύτερες γάγγρενες είναι να γράφεις αιτιολογίες γιατί ο τάδε υποψήφιος ήταν καλός και γιατί ο τάδε υποψήφιος ήταν κακός. Σελίδες ολόκληρες. Κρίμα έφερα μόνο την προκήρυξη στο ΑΜΕΑ, θα σας έφερα πρακτικά μιας επιτροπής ειδικού επιστημονικού προσωπικού ή μιας επιτροπής για διοικήσεις φορέων κλπ. Γίνεται ένα βήμα κάπως να μειωθεί, τουλάχιστον όταν η επιτροπή συμφωνούν μεταξύ τους στη βαθμολογία, να μην χρειάζεται να γράψει ο καθένας τη δικιά του άποψη. Η νομολογία ελήψη ειδικής ρύθμισης έλεγε ότι ο καθένας μπορεί να πει τη δικιά του άποψη. Ισοβαθμία και κλήρωση. Επειδή είδα λιγάκι το τι συζητήθηκε την Παρασκευή, μακριά από εμάς οποιαδήποτε σκέψη για μη διαφάνεια κλπ. Η κλήρωση, μέχρι τώρα πώς γίνεται, ηλεκτρονικά γίνεται η κλήρωση. Τι είπαμε, το πρόβλημα είναι ότι συνήθως τις ανάγκες για χιλιάδες κληρώσεις, για κληρώσεις χιλιάδων θέσεων, την κάνουμε και τους εκπαιδευτικούς. Βγαίνουν τα αποτελέσματα Ιούλιο, το Υπουργείο Παιδείας τρελαίνεται να βγάλει τα αποτελέσματα πριν ανοίξει το Σεπτέμβριο και ανοίξουν τα σχολεία και πρέπει μέσα σε όλα αυτά κάνεις και 2-3 εβδομάδες να προετοιμάσεις με το διόφαντο ηλεκτρονική κλήρωση. Τι λέμε τώρα, ότι να υπάρχει δυνατότητα στο ΑΣΕΠ να κάνει, όχι κλήρωση, να δίνει έναν αριθμό τυχαίο με το ίδιο σύστημα, το σύστημα της κλήρωσης, με αλγόριθμο, σε κάθε υποψήφιο, ώστε αν χρειαστεί να γίνει κλήρωση, σε εκπαιδευτικού σίγουρα θα χρειαστεί να γίνει κλήρωση. Λοιπόν, αλλά εν πάση περιπτώσει σε άλλες προκηρύξεις όπου χρειαστεί, να μην χρειάζεται να γίνεται μετά την έκδοση των οριστικών αποτελεσμάτων και να έχουμε άλλες 3 εβδομάδες καθυστέρηση. Άρθρο 7 για τη δεκαετία, νομίζω ότι σκληρό μέτρο αλλά δίκαιο μέτρο. Δεν νομίζω ότι αυτό το σχολείο που πάνω από αφορά και το θέμα του αποκλεισμού του τριετίους. Δεν νομίζω ότι αφορά, δεν μου αρέσει η λέξη ποινή. Ουσιαστικά σπρώχνει το υποψήφιο να σκεφτεί καλά τι θα δηλώσει την ώρα που δηλώνει. Αυτή τη στιγμή η ευκολία με την οποία δηλώνονται θέσεις που πριν ακόμα βγουν τα αποτελέσματα αρχίζει να λέει ο υποψήφιος καλά, αν πάω εδώ δεν υπάρχει περίπτωση να πάω. Μόνο φτάνει να πάω στην Αθήνα, ας πούμε, ή στη Θεσσαλονίκη. Είναι απαραίτητες αυτές τις διαδικασίες. Όποιος έχει επαφή με υποψηφίους αντιλαμβάνεται ότι το θέμα της έλλειψης γεωγραφικής κινητικότητας για πολλούς λόγους, οικονομικούς, στεγαστικούς κλπ. Είναι τεράστιο πρόβλημα. Τουλάχιστον να οθήσουμε τους υποψηφίους να επιλέγουν αυτό το οποίο έχουν σκοπό να πάνε να επιλεγούν. Είναι πολύ απλό. Δεν είναι θέμα ποινής, είναι θέμα να κάτσεις να συλλογιστείς πού θα πας εάν διοριστείς. Άρθρο 15, πλατφόρμα για ΣΟΧ, για συμβάσεις ορισμένου χρόνου. Υπήρχε αυτή η διάταξη, πρέπει να ενεργοποιηθεί. Πιστεύω ότι θα βοηθήσει και σε θέμα διαφάνειας και κυρίως σε θέματα οι δήμοι να βοηθηθούν, γιατί πολλοί δήμοι δεν γνωρίζουν καλά τις διαδικασίες. Άρθρο 16, σε ό,τι αφορά τα εξεταστικά κέντρα, και κυρία Υπουργέ, θα ήθελα να παρακαλέσω να υπάρξει μία ανεδιατύπωση, έτσι όπως είναι διατυπωμένη η διάταξη. Ενδεχομένως να δημιουργεί την εντύπωση ότι ξέρετε αυτό θα γίνει μόνο για τους ΤΑΦΕ που είναι ο πρώτος διαγωνισμός. Μιλάμε για το πακέτο ΤΑΦΕ που είναι 2 διαγωνισμοί, έτσι. Και δεύτερον, αναφέρεται στη Θεσσαλονίκη, καλό είναι να αναφερθεί και στην Αθήνα. Ο σχεδιασμός μας είναι οι εξετάσεις να γίνουν αυτή τη φορά σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Επειδή θα είναι ηλεκτρονικός ο διαγωνισμός, δηλαδή οι υποψήφοι σε κομπιούτερ θα μπουν και θα γράφουν, με αρκετά κερδί, πιο γρήγορα αποτελέσματα κλπ. Δεν είναι δυνατόν να γίνει σε όλη την Ελλάδα, δεν είναι δυνατόν να γίνει στα σχολεία. Άρα παρακαλούμε, το άρθρο 16 μας διευκολύνει, θα παρακαλούσα μόνο μία αναδιατύπωση ως προς το τι εννοούμε πρώτο διαγωνισμό και δεύτερον να περιλαμβάνεται και η Αθήνα μέσα. Το άρθρο 18, επιτυχώντες του γραπτού. Προφανώς θα υπάρξουν τοποθετήσεις και από διάφορους φορείς και ενδεχομένως στην δευτερολογία μου να δώσω και κάποιους αριθμούς κατά τους υπολογισμούς μας. Πάντως πράγματι θεωρώ ότι εφόσον υπάρχει δυνατότητα από το 2024 και το 2025 και υπάρχει δυνατότητα για τους ΠΕ κυρίως, δευτερευόντως για τους ΤΑΦΕ, θεωρώ θετικό να αξιοποιηθεί η δεξαμενή των επιτυχόντων του γραπτού διαγωνισμού. Επιτυχόντες ΑΑΔ. Ο διαγωνισμός της ΑΑΔ είναι ένας διαγωνισμός που θα ήθελα και εγώ να τον ξεχάσω ως εμπειρία του ΑΣΕΠ. Είχαμε τεράστια αποτυχία. Είχαμε 2% επιτυχόντες. Άρα όποιος πήγε καλά σε αυτό το διαγωνισμό, μπορώ να εικάσω ότι θα γίνει ξεφτέρι εφοριακός.
Άρα η μείωση της βάσης από το 55 και 60, ήταν 55 βάση και 60 έπρεπε να είναι ο μέσος όρος. Υπερβολές. Και φταίμε κι εμείς, φταίει και η ΑΔΕ, αλλά δεν έχει σημασία ποιος φταίει. Το θέμα είναι ότι παρήχθη ένα αποτέλεσμα το οποίο μπορεί κανείς βάσιμα να εικάσει ότι αυτός που ήταν πάνω από 50 με 2% ποσοστό επιτυχίας θα είναι ένας πάρα πολύ καλός στέλεχος της ΑΔΕ. Άρα γι' αυτό θεωρούμε ότι ορθά το άρθρο 19 θέτει αυτό το ζήτημα. Μπόνους, αξιολόγηση και καταρχήν θεωρούμε θετικό το ότι ανατίθεται στην Επιτροπή των Προέδρων των επικεφαλής των αρχών να αξιολογούν την επίτευξη των στόχων. Πράγματι είναι συνάδει και με την ανεξαρτησία του εξάρτητου οργάνου. Μία, νομίζω ότι νομοτεχνικά λείπει ίσως κάποια πρόληψη για γραμματιακή υποστήριξη, διότι μιλάμε για 5 διαφορετικούς φορείς, θα πρέπει κάπου να προβλεφθεί ότι ενδεχομένως ο αρχαιότερος πρόεδρος ρυθμίζει με απόφασή του τέτοια πράγματα. Και τρίτον, σε ό,τι αφορά το επιστημονικό προσωπικό, υπάρχουν δύο ζητήματα σε ό,τι αφορά το ΑΣΕΠ και ίσως και τον σίγουρο του πολίτη, αλλά δεν είμαι αρμόδιος να μιλήσω για τον σίγουρο του πολίτη, νομίζω έχει καταθέσει υπόμνημα. Το ένα είναι να υπάγονται στο σύστημα αξιολόγησης. Θεωρώ ότι αυτό το θέμα μπορούμε να το δούμε είτε στα πλαίσια ειδικών διατάξεων είτε και με πλήρη υπαγωγή. Αλλά αυτό δεν είναι ίσως το σημαντικό πρόβλημα. Το σημαντικό πρόβλημα είναι η επόμενη διάταξη που λέει ότι το ειδικό επιστημονικό προσωπικό, ότι το προσωπικό πρέπει να υπηρετήσει συγκεκριμένη μονάδα. Οι ειδικοί επιστήμονες από τη φύση τους είναι ελεύθεροι σκοπευτές, υπάγονται στον πρόεδρο, στον υπουργό, στον διοικητή. Ίσως θα πρέπει να προβλεφθεί κάποια δυνατότητα. Νομίζω ότι η Ομοσπονδία των Εργαζομένων στις Εξάρτητες Αρχές και ο Σύλλογος Εργαζομένων του ΑΣΕΠ έχουν συγκεκριμένη πρόταση. Ναι, να βελτιώσουμε το σύστημα αξιολόγησης του ειδικού επιστημονικού προσωπικού, αλλά να δούμε, χωρίς να θίγουμε το στάτους της ελευθερίας τους, να μπορούν να θέτει ο πρόεδρος, ο υπουργός, ο διοικητής στόχους τους οποίους μετά θα βλέπουν αν επιτεύχθηκαν. Τελειώνω, δεν θέλω να κάνω κατάχρηση. Είμαι βέβαιος ότι οι ερωτήσεις θα μου δώσουν την ευκαιρία να πω κι άλλα. Να πω μόνο κάτι, κύριε Πρόεδρε. Ξέρω, ξέφυγα ένα λεπτό μόνο. Είναι γεγονός ότι οι διατάξεις του νομοσχεδίου είναι συγκεκριμένες. Είναι 1, 2, 3, 4, 5. Θα ρωτήσει κανείς, λέει το λύσατε το πρόβλημα με τις διαδικασίες και τις προθεσμίες των προσλήψεων. Η απάντηση είναι, πιστεύω ειλικρινά ότι θα βελτιωθεί η κατάσταση. Υπάρχουν και άλλα θέματα τα οποία πρέπει να γίνονται, επιχειρησιακά, για λειτουργικότητα, δικές μας αλλαγές και πάνω απ' όλα μία αλλαγή της νοοτροπίας μας ως κοινωνία. Παράδειγμα, όταν ψηφιζόταν το 2021 η αρχική πρόταση ήταν να μετράει μόνο ο γραπτός διαγωνισμός και να μην υπάρχει προσαυξήσεις για μάστερ και διδακτορικά. Τελικώς μπήκαμε στη διαδικασία να υπάρχουν τα μάστερ. Για να μην υπάρχει ασάφεια ως προς το τι θα πει συνάφεια, είπαμε να καταγράφουμε όλα τα μεταπτυχιακά που είναι αποδεκτά. Αποτέλεσμα είναι αυτές οι 1000 σελίδες, εκ των οποίων οι 450 σελίδες είναι μεταπτυχιακά. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να πάμε σε ένα στάδιο, αλλά αυτό θέλει, δεν είναι θέμα να γράψεις μια διάταξη. Εδώ θέλει να αλλάξει η νοοτροπία της κοινωνίας μας. Ότι μπορούμε τα μάστερ να τα λαμβάνουμε υπόψη ανεξαρτήτως συνάφειας. Πήρες ένα μάστερ, εντάξει, θα πάρεις μια προσάυξηση. Αν έχεις 80 βαθμούς στα 100, θα πάρεις και 2 μονάδες, θα πάρεις το 82. Αλλά αυτή η αιμονή, δεν μου αρέσει η λέξη αιμονή, με συγχωρείτε, δεν θα το αποξιώσω. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτή η έμφαση στα τυπικά κριτήρια τη στιγμή που έχεις τον γραπτό διαγωνισμό, πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να υποχωρεί. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Παπαϊωάννου. Να περάσουμε τώρα στο